Γνωρίστε από κοντά έναν κόσμο υψηλής αισθητικής και ποιότητας στο ανανεωμένο περιβάλλον 2.500 γωνικών μέτρων στο Χαλκιός. Φράγκος Παναγιώτης. Έπιπλα, φωτιστικά, χαλιά, υφάσματα επιπλώσεων με ευρωπαϊκές προδιαγραφές δημιουργούν μια μοναδική ατμόσφαιρα. Η εμπειρία των υπευθύνων και η ευρεία γκάμα προσφέρουν λύσεις με στυλ για κάθε χώρο του σπιτιού αλλά και της επιχείρησής σας. Για ένα πρωτότυπο καφέ, ένα όμορφο εστιατόριο, ένα ξεχωριστό ξενοδοχείο. Φράγκος Παναγιώτης. Τη λειτουργικότητα και την εργονομία των επίπλων υπογράφουν οι επώνυμες εταιρείες Gruppo K, Nobilis, Dalagnis, Gruppo Di Mobile, καθώς και οι νέες συλλογές του Ιταλού σχεδιαστή Consorzio Mobili. Φράγκος Παναγιώτης. Καλύπτουμε κάθε σας ανάγκη σε ασύγκριτα χαμηλές τιμές με ποικίλους διακανονισμούς. Καταπληκτικά έπιπλα για εσάς με συνέπεια στο χρόνο παράδοσης σε όποιο σημείο της Ελλάδας και αν βρίσκεστε, με μεταφορά από ιδιόκτητα φορτηγά και τοποθέτηση στο χώρο σας από το άριστα εκπαιδευμένο προσωπικό. Και τώρα μια εντελώς διαφορετική πρόταση για την εσωτερική διακόσμηση. Στο κατάστημά μας εκθέτουμε τα πρωτότυπα έργα τέχνης της διεθνούς φήμης ζωγράφου κυρίας Μαρίας Σαρή. Γιατί ο χώρος που ζείτε θέλει τέχνη. Φράγκος Παναγιώτης, Χαλκιός. Τηλέφωνο 2271 0 78 488 και 77 004.